Και έχουμε μαζί μας τον παρουσιαστή του φετινού River Party, το Σωτηράκη. Αρχικά θα ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Ζήση, τα παιδιά, όλη τη διοργάνωση, τον Κώστα κιόλας. Γνώρισα πάρα πολλούς ανθρώπους και πολύ καλοσυνάτους και πολύ συνεργάσιμους ανθρώπους. Πρώτη φορά έρχομαι εγώ στον Εστόριο, εδώ στο River Party. Είναι τρομερή εμπειρία να παρουσιάζεις ένα τέτοιο φεστιβάλ με τόσο πολύ κόσμο και τέτοιους καλλιτέχνες. 4 μέρες και η τελευταία κιόλας σήμερα πέρασα υπέροχα εδώ πέρα. Δεν έχω κανένα απολύτως παράπονο. Ο κόσμος εξαιρετικός, η φύση τέλεια και μακάρι να μείνει έτσι, να το κρατήσουμε όσο το δυνατόν πιο όμορφο εδώ το μέρος και να μην που δεν το βρωμίζει κιόλας κανένας λόγος. Τέλος πάντων φροντίζει η παραγωγή γι' αυτό. Αυτό είχα να πω. Ζήση, ευχαριστώ πολύ. Είσαι μάγκας. Να είσαι καλά. Καλή συνέχεια. Θα τα πούμε. 400 εκατομμύρια. 400 εκατομμύρια. Ευχαριστώ, φίλε. Να είσαι καλά.